Κατασκευή τηλεσκοπίου. Υλικά για το τηλεσκόπιο. Σελοτέιπ, μαύρη αυτοκόλλητη ταινία, κόλλα, ψαλίδι, μία λούπα των 35 mm, έναν αμφίκριτο φακό 70 mm με ισχύ 2 διοπτρών, 2 ρολά από χαρτόνι. Τα υλικά που θα χρειαστούμε μπορείτε να τα βρείτε σε ένα χαρτοπωλείο, ενώ τους φακούς για το τηλεσκόπιο μπορείτε να τους παραγγείλετε από ένα κατάστημα οπτικών ειδών. Τη λούπα μπορείτε να τη βρείτε στα καλά καταστήματα φωτογραφικών ειδών. Βρείτε 2 ρολά διαφορετικής διαμέτρου, έτσι ώστε το ένα να χωράει μέσα στο άλλο. Στερεώστε στο πρώτο ρολό τη λούπα. Χρησιμοποιήστε τη μαύρη ταινία για αυτό τον σκοπό. Στερεώστε τον φακό στο δεύτερο ρολό, χρησιμοποιώντας τη μαύρη ταινία. Τοποθετήστε το ένα ρολό μέσα στο άλλο, έτσι ώστε η λούπα να βρίσκεται από το ένα άκρο και ο φακός από το άλλο. Ντύστε το εξωτερικό του τηλεσκοπίου σας με αστεράκια και ό,τι άλλο σχέδιο σας αρέσει. Αν η συναρμολόγηση του τηλεσκοπίου γίνει προσεκτικά, το τηλεσκόπιό σας μπορεί να είναι καλύτερο και από αυτά του εμπορίου για παιδιά. Με αυτό θα μπορείτε να δείτε τους κρατήρες της σελήνης, τον εξογκωμένο Ισημερινό του Δία και ίσως τους δακτυλίους του χρόνου. Θα διακρίνετε επίσης τους διπλούς αστέρες, τα σμήνη των αστεριών και τα νεφελώματα. Για να έχετε καλύτερα αποτελέσματα, στηρίξτε το τηλεσκόπιό σας σταθερά, στηρίζοντας τον αγκώνα σας πάνω σε ένα τραπέζι.